κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι και εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων, αγαπητά μέλη, πρόεδρε και μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου των Αρμενίων, όταν κατέβαινα αργά το απόγευμα από την Τρίπολη και πέρναγα πάντα από αυτό το δρόμο, στις δύσκολες μέρες του πολέμου με τους Αζέρους για τον Αγκόρνο Καραμπάχ, έβλεπα, κυρία Πρόεδρε, εδώ κάμια δεκαριά ανθρώπους δικού σας, γονατιστούς, οι οποίοι προσεύχονταν σε αυτόν εδώ το Σταυρό. Και είμαι βέβαιος ότι σκεπτόσαστε ότι άλλη μία συμφορά για το λαό σας ήρθε με τη στήριξη ή την ανοχή μεγάλων δυνάμεων, και η καταστροφή ερχόταν όχι από τους Αζέρους, αλλά από τα τούρκικα Μπαϊρακτάρ. Αυτή ήταν η αλήθεια. Χάσατε 5.000 νέους ανθρώπους σε αυτόν τον πόλεμο, όπου έπεσαν σχεδόν όλοι επάνω σας, με αδιάφορη τη Ρωσία, αδιάφορες τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Γι' αυτό εύχομαι και ελπίζω αυτή η αλλαγή πολιτική στις Ηνωμένες Πολιτείες να φέρει σήμερα και την αναγνώριση της γενοκτονίας κατά των Αρμενίων, όχι μόνο για σας, για όλους τους λαούς όπου γίνονται γενοκτονίες και όπου καταπατιούνται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Είναι τιμή μεγάλη για την πόλη της Καλαμάτας αυτό εδώ το μνημείο και ο Αρμένικος Σταυρός. Είμαστε δύο έθνη αδελφά, όπου πορευθήκαμε μαζί, όπου τη δική σας μεγάλη σφαγή ακολούθησε και η δική μας μεγάλη σφαγή με τη μικρασιατική καταστροφή, τις χαμένες πατρίδες, όπου και δικοί μας εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Και μας ενώνει αυτό το άδικο αίμα, το οποίο δυστυχώς προήρθε από το ίδιο χέρι. Πορευόμαστε μαζί και στο μέλλον. Και αυτό που έγινε, επαναλαμβάνω εδώ, είναι τιμή για την Καλαμάτα και έκφραση της αγάπης προς τον αρμενικό λαό. Αιωνία η μνήμη των ανθρώπων σας. Σας βοηθούν και σας καθοδηγούν ότι κρατάτε 106 χρόνια ψηλά τη σημαία. Δείχνει ένα μεγάλο έθνος, μικρό σε πληθυσμό, αλλά μεγάλο έθνος, με μεγάλη καρδιά. Σας ανήκει το μέλλον και η ιστορία. Αιωνία τους η μνήμη. Ζήτω η Αρμενία, ζήτω η Ελλάδα.